Βγαίνουν πολλά νέα παιδιά, είπες και για διάδοτες αστέρες που φεύγουν, χάνονται και αυτά. Για τον Παντελίδη που λένε ότι μοιάζει και η φωνή του και ότι μοιάζει, τον έχεις ακούσει? Τον έχω μπερδέψει πολλές φορές, μπορώ να σου πω λοιπόν. Μοιάζει. Λοιπόν, μακριά από τα μαϊμούνια. Αλάργα από τα μαϊμούνια. Αλάργα από τα μαϊμούνια. Κάθε είδους μαϊμού. Θα σου πω τι ένιωσα όταν συνέβη αυτό. Είναι το Σάββατο και αυτό συνέβη την Τετάρτη, αν δεν κάνω λάθος, ή Πέμπτη. Πρωί Πέμπτης, Τετάρτη προς Πέμπτη, δεν έχω κοιμηθεί καθόλου. Είμαι στο κρεβάτι πάρα πολύ ανήσυχος. Άγνωστο γιατί. Πάντοτε όμως κάτι μου συμβαίνει. Κάποια στιγμή κατά τις 9-9.30 ώρα, λέω τι κάνω εδώ, αφού δεν κοιμάμαι, να σηκωθώ. Σηκώνομαι και εκείνη την ώρα ανεβαίνει η γυναίκα μου από τις σκάλες και μου λέει, τώρα με πήρε η Ρένα τηλέφωνο και μου είπε ότι σκοτώθηκε ο Παντελίδης. Τι είπες? Κυριολεκτικά όμως, δηλαδή μένω και τι είπες? Μου λέει σκοτώθηκε ο Παντελίδης. Και αρχίζουν και τρέχουν τα μάτια μου. Διότι έναν άνθρωπο σε αυτή την ηλικία που τον βλέπεις λίγες μέρες πριν, που τον γνωρίζεις διότι υπάρχει παντού, ναι, σε σοκάρει, δηλαδή σε κατακρεουργεί αυτό το πράγμα. Και εκεί σκέφτεσαι πώς είναι δυνατόν, ρε παιδί μου, δηλαδή τι είναι. Έφαγε πόλεμο πολύ όμως, φίλε. Δηλαδή έφαγε πόλεμο αυτό το παιδί από το ότι ενώ ξεκίνησε, δες τώρα εδώ μια μορφή που εγώ μπορώ να δεχτώ σε κάποιον να το αρέσουν τα τραγούδια γιατί να μην το αρέσουν. Αυτό δεν το συζητάω. Η φυσιογνωμία. Η φυσιογνωμία του οτιδήποτε άλλο. Αυτό ασυζητητή είναι δικαίωμα του καθενός. Αλλά τον άδικο πόλεμο που του κάνανε, ενώ ήταν ένας τύπος που πήρε μια κιθάρα, βγήκε στο διαδίκτυο, ένα σύγχρονο μέσο της εποχής. Έπαιξε 5 τραγούδια και ο κόσμος τον λάτρεψε. Τον κατηγόρησαν με αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί πράγμα? Γιατί πράγμα. Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ το καταλαβαίνω. Ναι, μια κοινωνία άδικη για έναν άνθρωπο που πραγματικά δεν χρησιμοποίησε ούτε αθέμητα μέσα, ούτε γνωριμίες, ούτε παράνομα πράγματα, ούτε κρεβάτια, ούτε στρώματα, ούτε... Δεν σου συγχωρούν στον τόπο μας την επιτυχία. Γιατί πιστεύεις γίνεται αυτό? Γιατί είναι εσύ, αφού και εγώ θα μπορούσα να το κάνω. Κάνε το ρε φίλε, σου απαγορεύει κανείς να το κάνεις. Απ' την άλλη, τα μέσα και ο κόσμος γενικότερα έχει την τάση. Οτιδήποτε βλέπει ότι μπορεί να πάει προς τα πάνω, αρχίζει και το σπρώχνει προς τα πάνω για να αισθάνεται ότι και αυτό συμμετείχε σε αυτό, για να έρθει κάποια στιγμή μετά η μία στραβή και να πει εμείς σε κάναμε, έτσι.